Να το μωρέ, το μανούλα του πολύ ωραία. Μπράβο, βγάλε την φωτογραφία. Άλλο ένα δεν είναι μικρόσκοπο. Τι είναι μωρέ, τι. Αυτό θα είναι πάνω. Πουλάκο. Σαν ποντίκι είναι αυτό. Φοβάται, στη σκιά του φοβάται. Καρδιά μου. Τι θες μωρή? Ναι, το παιδιάκι σου, πάλι το μωράκι σου. Αχ μωρέ, γελιχαζάκια. Γελιχαζάκια μωρέ. Γελιχαζάκια μωρέ. Ναι, μωρέ, ναι, κοπέλα μου, κοπέλα. Σιγά το παιδί σου καλέ. Το πατά. Ναι, σιγά μου το πατήστε το βαρύ. Κοίτα που κάθεται, Παντελή, το μικρό τώρα. Κάσε το μικρό. Άντε, φεριτάκι, δε. Το άλλο φοβάται, το άλλο. Α, ο άλλος είναι που φοβάται. Πολύ Όμορφος, είναι ωραίο. Μπράβο, την παλιά μου πάλι το φάζει. Από εδώ. Αυτό βάλα. Τόσο εύκολα βγαίνει το δέρμα, ρε. Ναι, δεν Α. Πάμε. Του μαλάκα, τι ζανιά ήταν αυτή, ρε. Μαλάκα. Δεν τον παπά. Δεν λέγα εγώ συνέλη. Να, θα κοίτα ωραία τρυφέρα τώρα. Άντε βρε ηλίθιε, και τι θα χορτάσεις με μια μπουκιά που θα φας και θα το ευχαριστηθείς Ένα τώρα. τέτοιο. Παλιοφωνιά. Σε βάλω μαζί με τον παππού και με τη μαμά μου να κάνει τα κακόμοιρα σπαρταράγανε ρε δεν τα λιπόσουνα ηλίθιε. Ξέρεις, τι Δήμητρα, αφού δουλειά σου είναι αυτή. Δουλειά σου να Έτσι, σπάζει. Έλα ρε Παύλο. Παύλος ο Άμα Χασάπης. το πιάσει την καρδιά τους, έλα πιάσει την Δεν αντίθεση. θέλω, χτυπάει. Ναι, Θα πιάσε το την δω από αντίθεση. μακριά, δεν θέλω. Ναι, ακόμη καρδιά. Ναι. Αυτά γίνονται ωραίες στην πάντα. Ψυχούλες μου. Μη μου ρε ηλίθιε με το αίμα. Εγώ δεν το περίμενα να πέτω αυτό το πράγμα. Πραγματικά δεν το περίμενα.